Ο Θοδωρής βγήκε σε αρκετές επιχειρήσεις και αντιμετώπισε κάποια προβλήματα στην όλη διαδικασία. Θοδωρή, πες τι προβλήματα αντιμετώπισες, τι συνάντησες, έτσι τα πιο έντονα, τα πιο συχνά? Το πρόβλημά μου δεν είναι τόσο η παρουσίαση. Κάποιοι από αυτούς έχουν το χρόνο να κάτσουν να με ακούσουν. Το πρόβλημά μου είναι η επακολούθηση. Δηλαδή, ακόμα και αυτό, και όταν έχω βρει θετικούς ανθρώπους που λένε ότι εμένα μου αρέσει αυτό που άκουσα, αλλά δεν μπορώ να αποφασίσω τώρα, θέλω να το σκεφτώ. Όταν γίνεται η επακολούθηση, εκεί συνήθως παίρνω αόριστες απαντήσεις και συνήθως μου λένε δεν βρήκα το χρόνο να το σκεφτώ ή δεν βρήκα το χρόνο να δω τα mail το mail που μου έστειλε, τα βιντεάκια. Άσχετα τις προηγούμενες φορές, για να είμαι κι εγώ, για να πώς το λένε, εκμεύσω μία απάντηση, τον λέω. Θες 2 μέρες χρόνο να το σκεφτείς. Εγώ, αν σε πάρω τη Δευτέρα, θα το έχεις σκεφτεί, θα το έχεις απαντήσει. Ας πούμε, είναι Παρασκευή και τον λέω, θα σε πάρω τη Δευτέρα. Και όταν κάνω την επακολούθηση τη Δευτέρα, μου λέει δεν έχω προλάβει να το δω. Και με αφήνει και δεν μου δίνει μια απάντηση, με αφήνει αόριστο. Και διάφορες άλλες δικαιολογίες. Δεν ξέρω τώρα, αυτό το πρώτο το κομμάτι. Πώς το αντιμετωπίζω. Το πρόβλημά μου είναι στην επακολούθηση. Η επακολούθηση είναι τηλεφωνική. Κάποιες φορές είναι τηλεφωνική, κάποιες φορές. Αν τύχει να περάσω από την περιοχή, γιατί μένω πάρα πολύ μακριά και δεν με συμφέρει να μετακινούμε συνεχώς, είναι προσωπική. Σε βολεύει να έχεις σε εκείνη την περιοχή να δεις και άλλα καταστήματα, να μην είναι ένα σε κάθε περιοχή και να μην αλλάζεις? Πάω μια μέρα, ας πούμε, για παράδειγμα, επειδή εγώ μένω στο μεσημέρι, πάω στον Τρίλοφο μια μέρα. Περνάω. Άρα δεν βλέπεις μία επιχείρηση? Δεν βλέπω μία επιχείρηση, βλέπω αρκετές. 5-10. Ναι. Συνήθως το κυνηγάω είτε στο ρεπό μου είτε στη βραδινή μου την υπηρεσία. Άρα γνωρίζεις πότε θα έχεις χρόνο για να ξαναπάς? Στο περίπου. Γιατί είναι αψυχολόγητη. Ναι, ωραία. Εγώ ενημερώνω ότι θα περάσω ή αύριο ή μεθαύριο ή κάποια μέρα τέλος πάντων. Δεν παίρνω τηλέφωνο. Άρα τους λες θα περάσω τη Δευτέρα για παράδειγμα. Τη Δευτέρα να περάσω πρωινές ώρες ή απογεύματα. Πώς βολεύει καλύτερα, μου λένε. Και έτσι και φτιάχνω το πρόγραμμά μου, ώστε να μην είμαι πέρα εδώ όλη την ώρα. Περνάω από εκεί. Αν κάποιος έχει δουλειά εκείνη την ώρα ή κάτι μου πει ότι δεν θέλει να μιλήσουμε, μπορώ να πάω στον επόμενο, γιατί θα είναι εκεί κοντά. Οπότε διαχειρίζομαι έτσι το χρόνο μου. Και έτσι γλιτώνεις μετακινήσεις και τα λοιπά, ναι. Πηγαίνεις και βλέπεις πολλά μαγαζιά ταυτόχρονα. Οπότε τηλέφωνο δεν παίρνω. Όταν θα πάω και θα μου πούνε ότι δεν βρήκα χρόνο για να δω το mail, τους λέω πάρα πολύ ωραία, θα καθίσουμε λίγη ώρα. Με περιμένει όμως να πάω, έτσι. Θέλει να πάω. Δεν μου είπε ότι δεν θέλει να πάω. Έχω πάει ενώ έχουμε εντός εισαγωγικών ραντεβού. Οπότε λέω πολύ ωραία, δεν πειράζει που δεν το είδατε. Θα καθίσουμε να το πούμε. Σε 5 λεπτά λέω. Καλύτερα κιόλας να το πούμε έτσι για να σας λύσω και οποιαδήποτε απορία έχετε. Ναι, τι γίνεται, πώς αντιμετωπίζεις όμως αυτόν ο οποίος δεν στο λέει ξεκάθαρα το έχει και σε τρενάρει? Ωραία. Γιατί εγώ σε τέτοιους έχω πέσει. Ωραία. Είμαι στην περιοχή εδώ μέχρι την Παρασκευή. Ναι. Από την επόμενη εβδομάδα θα είμαι στην άλλη μεριά της πόλης. Ναι. Δεν είσαι deadline από μόνο σου, δηλαδή. Οπότε θα πρέπει να καταλήξουμε. Να μου δώσετε μια προκαταβολή, εφόσον ενδιαφέρεστε, σωστά. Να μου δώσετε μια προκαταβολή τα μισά χρήματα ή 1,50. Να κάνω την καταχώρηση. Να κατοχυρώσουμε ότι η τιμή θα είναι αυτή, στα 130 ευρώ. Και στη συνέχεια, μόλις το ετοιμάσω, θα έρθω και θα κλείσουμε το λογαριασμό. Θα σας δώσω τους κωδικούς, το τιμολόγιο. Οπότε εκεί ουσιαστικά εσύ παίρνεις ένα ναι ή ένα όχι. Ναι. Και το κλείνεις. Για σένα, αν δεν πει, είναι όχι. Δεν ενδιαφέρεται, εντάξει, μπορεί κάποιος να πει ότι δεν έχω τα χρήματα, έχει τύχει και αυτό. Ναι. Οπότε σε αυτή την περίπτωση είμαι πιο ελαστικός σε σχέση με τον χρόνο. Όταν στο λέει αυτό, γιατί μου έχει τύχει? Γιατί ένας μου είπε, ξέρεις, ο Γενάρης είναι πολύ δύσκολος μήνας. Ο Δεκέμβρης είναι δύσκολος, ο Γενάρης είναι δύσκολος. Όλοι δύσκολοι. Έτσι είναι όλοι δύσκολοι. Ναι. Αλλά αυτό το επικαλείται σαν δικαιολογία. Τι τον απαντάς εκεί? Δεν μπορείς να πεις εκεί, δώσε μου 30-40 ευρώ να κάνουμε την καταχώρηση τώρα και τα υπόλοιπα μου τα δίνεις στον επόμενο μήνα. Ναι. Δηλαδή θα του πω, επειδή βλέπω ότι ενδιαφέρεσαι, κατ' εξαίρεση μπορώ να το κάνουμε, να πάρω μια προκαταβολή 30-40 ευρώ, να το φέρω, ας μην με ξεπληρώσεις αμέσως, θα κάνω υπομονή 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες και να το κλείσουμε έτσι ώστε να μην σου φανεί. Αυτό θα το κάνω όμως σε περίπτωση που είμαι σίγουρος ότι ενδιαφέρεται ο άλλος και ότι το πρόβλημά του είναι το οικονομικό. Αν δω ότι είναι μια δικαιολογία για να αποφύγει κάποια κατάσταση, όχι, δεν θα το κάνω. Θα του πω ότι αυτή είναι η τιμή. Τον επόμενο μήνα δεν ξέρω αν θα είναι η ίδια τιμή. Του χρόνου μπορεί αυτή η τιμή να έχει φτάσει στα 500 ευρώ. Δεν το γνωρίζω εγώ αυτό. Απλά, αν θες να το κάνεις, θα το κάνεις τώρα. Εγώ τώρα είμαι εδώ. Την επόμενη εβδομάδα, τον επόμενο μήνα σίγουρα δεν θα είμαι εδώ. Άλλη δικαιολογία. Πολύ καλό, αλλά εγώ δουλεύω με την τοπική κοινωνία.
Εννοείς τώρα για τις περιοχές που είναι εκτός Θεσσαλονίκης, ας πούμε. Αυτό θα ήταν καλό για το κέντρο της πόλης. Ένας λόγος παραπάνω για να το κάνετε εσείς, γιατί θα ανοίξετε την αγορά μέσω των online πωλήσεων. Θα μπορείς δηλαδή από εδώ και στο εξής τα προϊόντα σου να μην τα πουλάς μόνο στη γειτονιά, να τα πουλάς και στη Λάρισα και στην Κρήτη. Να κάνω μια ερώτηση. Το πιο σημαντικό δεν είναι, ας πούμε, αυτό το κομμάτι της παρουσίασης. Εγώ νομίζω όλα ξεκινάνε από εκεί. Όταν κάνεις μια δυνατή παρουσίαση και δεν ζαλίζεις τον επιχειρηματία, έχεις κάνει 90% τη δουλειά. Εγώ επειδή να σας πω κάτι, είναι η τιμή μου, εντάξει, εγώ τη Σόφια προσωπικά δεν την ξέρω, αλλά βλέπω τι δουλειά έχουν κάνει. Από τη στιγμή που είναι εδώ, μήπως να μιλήσει λίγο να δούμε πώς πλησιάζει τους πελάτες. Θα το κάνουμε και αυτό. Εγώ έχω γράψει 11 μαγαζιά μέσα σε ούτε 2 μήνες. Έχω ένα όπλο, έχω την εφαρμογή και κάποια, εντάξει, ο Χάρης με έχει εκπαιδεύσει, γιατί είμαι κάτω από τα χέρια του και ακούω καθημερινά τι λέει, πώς παρακολουθώ και τα σεμινάρια, έτσι. Αυτό που με έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση από μια παρουσίαση που άκουσα μέσω ίντερνετ, δεν θυμάμαι το όνομα της κυρίας, ζητώ συγγνώμη, ως γυναίκα, μια γυναίκα όταν μπαίνει σε ένα μαγαζί να κάνει παρουσίαση πρέπει να είναι από πάνω μέχρι κάτω. Ναι, στην πένα. Ακριβώς. Το ίδιο πράγμα πρέπει να είναι, αφορά και σε έναν άντρα. Πάντα, αυτό εννοείται. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή, αν πάω με σκισμένο η εμφάνιση, βέβαια, στο στόμα να κάνω, δεν θα έχει εμπιστοσύνη ποτέ σε μένα. Γι' αυτό λέω, η παρουσίαση έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, παίζει σε αυτό το κομμάτι. Και εννοείς πολύ η παρουσίαση, γρήγορα, η εμφάνιση, η παρουσίαση του πλάνου. Και εμφάνιση και ο λόγος να είναι, όχι πολλά μπλα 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 να ζαλίζεται και να πει Ναι, καταρχάς η παρουσίαση πρέπει να είναι μέσα σε 10 λεπτά. 1, 2, 3, αυτό και αυτό. Έλα αγάπη μου, έλα, μίλα. Ναι. Έτσι. Έλα κοντά για να ακούει. Πρέπει να πιστεύεις στα εργαλεία που έχεις στα χέρια. Να πιστεύεις αυτό που πουλάς. Ναι, φυσικά αυτό βγαίνει προς τα έξω. Μόλις συναντάς τον άλλον απέναντι, έτσι το βλέπει. Αυτά νομίζω ότι καλύπτονται στα βίντεο που έχουμε ήδη. Ναι. Εδώ ήρθαμε να δούμε λίγο πώς διαχειριζόμαστε συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή συγκεκριμένες αντιρρήσεις που έχουμε. Δηλαδή, σε αυτό με την τοπική αγορά, εκεί θα τον περάσει στα κομμάτια σε αυτό με την τοπική αγορά, των εργαλείων του ίντερνετ. Εσύ ναι. τι τους λες αυτούς Εμείς που θα σου πούνε, εγώ δουλεύω εδώ με την Τούμπα, ας πούμε. Από το 0. Όταν ξεκινήσαμε δεν υπήρχε ούτε καταναλωτής ούτε επιχείρηση. Ναι. Ήταν το 0 στη Τούμπα, έτσι. Και κάναμε μια αγορά που περνάς από την κεντρική οδό και χτυπάει η εφαρμογή και χτυπάει συνέχεια. Όχι μόνο από μένα και από άλλους συνεργάτες. Λοιπόν, εκεί είσαι πολύ τυχερός. Ξεκινάς μόνος σου κάτι φοβερό. Έτσι, δίνεις δουλειά στους επαγγελματίες εκεί. Ανοίγεται, βλέπουν τα εργαλεία, είναι φοβερά που έχουμε. Βλέπουν μέσω ίντερνετ, τα βλέπουν χιλιάδες κόσμους. Έτοιμο πελατολόγιο. Του δίνουμε πάρα πολλά. Εφαρμογή. Περνάει ο πελάτης να πάει βόλτα και βλέπει ότι. Αυτό. Ναι. Εγώ πάει και Χαλκιδική και περνώντας από τον κεντρικό το δρόμο του Μουδανιού θα του έρχεται τα email ότι υπάρχει αυτή την πακέρηση εδώ πέρα. Που δεν θα την ήξερε κάτω από άλλες προϋποθέσεις. Και θα στρίψει ο άλλος να μπει. Ναι. Ναι, γιατί είμαστε. Το χρησιμοποιώ αυτό. Συνειδητοποιημένοι. Έτσι. Σε αυτόν που περιφερειακά δεν έχει και δουλειά και είναι μέσα στην απόγνωση. Γιατί εμένα μου έχει τύχει. Χτυπάω την πόρτα, ειδικά σε επιχειρήσεις με έπιπλα, κάτι μεγάλες επιχειρήσεις που δεν είναι άμεσα προσβάσιμες στο κοινό, εκεί που είναι στον παράλληλο, βιομηχανικές. Και βγαίνει ο άλλος με έναν ενθουσιασμό, σου λέει: ωραία, μπήκε πελάτης. Και όταν ξαφνικά συνειδητοποιεί ότι έρχεσαι να του ζητήσεις χρήματα, όχι μόνο στραβώνει, αλλάζει τελείως γενικά η όλη συμπεριφορά. Πρέπει εκεί να αυτό του πώς τον περάσεις. χειρίζεσαι. Πρέπει να του περάσεις ότι δεν είναι τα χρήματα που ζητάς. Ότι εσύ είσαι ένας πιθανός πελάτης και από πίσω σου είναι άλλοι 4.000. Μπράβο, γιατί εσύ εκείνη τη στιγμή αντιπροσωπεύεις ένα κλαμπ καταναλωτών. Ναι, δεν είσαι ένας πολιτής. Πρέπει να το πιστεύεις. Ότι πιστεύω. φαίνεται στο πρόσωπο. Εγώ Ωραία. το πιστεύω αυτό. Ωραία. Γι' αυτό έχω ασχοληθεί, Οπότε γιατί είσαι δεν ο μπορώ να πρώτος πω του ψέμα. πελάτης. Άσχετα, μην κοιτάς ότι θα σε δώσει λεφτά. Δεν θα είναι εκείνος, θα είναι ο άλλος. Θα πας αλλού. Πρέπει να του δώσεις να καταλάβει ότι διάλεξες αυτόν, ότι για σένα είναι και μοναδικός. Ότι σε περίπτωση αγοράς επιπλά. Εγώ θέλω να πάρω μια γωνία τώρα για το σπίτι μου. Θα πάω να βάλω ένα διπλάδικο. Όποιος μπει. Καταλαβες. Τον είπα τον άλλο, απλό πρέπει να διαφημιστεί, ας πούμε, σαν επιχείρημα, γιατί ο άλλος που δεν ξέρει από έπιπλα τα παίρνει στη Μουδανιών, πάει 1, 2, 3, 5, στο έκτο κουράζεται, μπαίνει μέσα και αγοράζει. Σε εσένα του λέω δεν θα φτάσει ποτέ. Έχουμε έτοιμο συνειδητοποιημένο πελατολόγιο, αυτό θα του πεις. Αλλά από πίσω μου. εκεί παίρνω την ερώτηση. Πόσοι από αυτούς τους 3.000 είναι στη Θεσσαλονίκη? 1.000 άτομα. Δεν μας ενδιαφέρει. Μπορεί αυτός που είναι από την Αθήνα να έχει ένα συγγενή εδώ και να τον γράψει, επειδή εσύ θα γίνει συνεργάτης ή πελάτη σου, επειδή εσύ μπήκες και θέλει τον καναπέ από σένα. Αλλά το θέλει με την έκπτωση που θα δώσεις. Μπορείς να πεις και αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Μπορείς εσύ να μας πεις τι λες όταν θα μπεις
την πρώτη στιγμή μέσα? Μπαίνω μέσα, λέω καλημέρα σας, τι κάνετε? Βγαίνω ένα πρόλογο, ας πούμε, στα 30 δευτερόλεπτα, να μην πω ξερά μέσα. Λέω, έχετε 10 λεπτά να σας ενημερώσω για κάτι που συμφέρει επιχειρηματικά την επιχείρησή σας? Όχι. Ωραία. Τι λέω? Τι λες, Νίκο? Όχι. Ναι, ωραία. Εγώ θέλω να ακούσω και το σωστό, γιατί θέλω να βελτιωθώ μέσα από αυτή την κουβέντα. Νίκο, εσύ τι λες? Καταρχάς, μπαίνεις μέσα στην επιχείρηση. Μπαίνεις αεράτος, δεν φοβάσαι. Ναι. Ο άλλος δεν ξέρει αν είσαι εφορία, αν είσαι οίκα, αν είσαι οτιδήποτε. Είναι ψαρωμένο. Ναι. Το πρόβλημα είναι όταν χτυπάμε πόρτα να μπούμε σε σπίτι. Εκεί είναι μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Μέχρι τώρα 30 χρόνια Εκεί υπάρχει το άσυλο. Εκεί έκανα αυτή τη δουλειά. Χτυπούσα σπίτι να ανοίξω πόρτα σπιτιού. Αυτή τη δουλειά. Εδώ είναι πάρα πολύ εύκολο να μπει μέσα σε μια επιχείρηση. Μπαίνει μέσα, τον χαιρετά, διαχειραψία, τον κοιτά στα μάτια. Καταρχάς του φύγει στο χέρι. Οι Αμερικάνοι λένε όταν του φύγει στο χέρι και είναι θερμή χειραψία και τον κοιτά μέσα στα μάτια, τον κάνει να διάγεται ευμενός απέναντί σου. Μπαίνει μέσα, τον χαιρετά. Διαχειραψία. Γαλανόπλος από την Ολύμπικα Ιδία. Ήρθα να σα ενημερώσω για την Ολύμπικα Ιδία. Έχετε ακούσει, ξέρετε τι είναι αυτό το πράγμα? Όχι. Του λες τι είναι Ολύμπικα Ιδία. Είμαστε ένα παγκόσμιο site που ενώνουμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις με καταναλωτές μέλη μας. Έχουμε μέλη. Τα μέλη βγάζεις την κάρτα του μέλους και του τη δείχνεις. Τα μέλη πληρώνουν συνδρομή και παίρνουν αυτή την κάρτα. Άρα έχει πληρώσει αυτός ο άνθρωπος. Και τι ψάχνουν? Ψάχνουν συμβεβλημένες επιχειρήσεις να πάνε να αφήσουν τα χρήματά τους. Οι επιχειρήσεις αυτές τους παρέχουν κάποια έκπτωση, κάποια deals, κάποια discounts, κάποια προσφορές κτλ. Εμείς ήρθαμε να διερευνήσουμε εάν θέλετε εσείς να είστε μια συμβεβλημένη επιχείρηση. Είδαμε το πρεστί σας, είδαμε την επιχείρησή σας και σας επιλέξαμε και σε αυτή την περιοχή θα βάλουμε ορισμένες επιχειρήσεις επιλεγμένες. Σας επιλέξαμε και ήρθαμε να σας ενημερώσουμε. Θέλετε να μας ακούσετε, θέλετε να τα δείτε αυτά τα πραγματάκια, είτε εντύπωση αν δεν έχει ίντερνετ ή wifi εκεί πέρα, είτε ηλεκτρονικά αν θέλετε. Βεβαίως, λέει ο άλλος, ή δεν έχω ώρα τώρα, δεν μπορώ. Ορίστε. Με έπεισες. Δεν έχω ώρα τώρα, δεν μπορώ. Πότε έχετε ώρα, κύριε Παπαδόπουλε? Περνάς και του μιλάς σαν να είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί του έτυχε ο πρώτος λαχνός του εθνικού. Δεν πας μέσα να του πεις αεράτος. Δεν έχεις φόβο. Δεν έχεις φόβο. Διώξτε το φόβο. Αφήστε το φόβο πίσω σας. Στο μαγαζί που μπήκε με φόβο, εμένα θα με διώξουν κατευθείαν. Και μετά από αυτά, στόχος σου είναι να το κλείσεις ραντεβού. Επόμενο ραντεβού. Γιατί εκεί την ώρα δεν είναι έτοιμος. Είναι πιο σωστό. Μπορεί να κάνεις παρουσίαση εκείνη την ώρα. Αν δεν μπορείς να κάνεις παρουσίαση εκείνη την ώρα, κλείνεις συγκεκριμένο ραντεβού κάποια άλλη μέρα. Εγώ έχω μαζί με αυτό το ημερολόγιο, παιδιά. Το βλέπετε αυτό το ημερολόγιο? Αυτά ήταν από την προηγούμενη χρονιά. Και πρέπει να τα δω μέσα στις αρχές. Δεν έχω προλάβει ακόμα να τα δω. Και κάθε μέρα, αν ξεφυλίσετε, υπάρχουν ραντεβού. Είναι οι άνθρωποι. Βεβαίως, είναι οι άνθρωποι που μου λένε εγώ στο τέλος του μηνός, γιατί έχω υποχρεώσεις τώρα και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τέλος του μηνός όμως θα έχω λεφτά. Τέλος του μηνός θα εισπράξω. Περνάω τέλος του μηνός που μου έχει κλείσει ραντεβού ο άνθρωπος και μιλάω μαζί του. Με την πρώτη φορά δεν πρόκειται να κάνουμε εγγραφή. Είναι δύσκολο να γίνει την πρώτη φορά η εγγραφή. Σε μια επιχείρηση πρέπει να πας τουλάχιστον 4 με 5 φορές για να κάνεις την εγγραφή. Πρέπει να εξοικειωθείς, πρέπει να του αφήσεις και κοινού ένα καφέ, ανάλογα τι πουλάει ο άνθρωπος, αν είναι κάτι. Ναι. Έτσι, αν είναι έπιπλα, τώρα δεν θα πάρεις έπιπλο να φύγεις, αλλά είναι ένα καφενείο που πουλάει καφέ ή μια μπειραρία ή ένα τέτοιο, θα πεις ένα καφέ. Δεν μπορείς να πας και να πηγαίνεις και να φεύγεις. Έτσι, θα πας 4-5 φορές. Η εγγραφή θα γίνει. Θα κάνεις την παρουσίασή σου τη δεύτερη φορά. Κατά με οι περισσότερες παρουσιάσεις έχουν γίνει τη δεύτερη φορά. Μία είναι η προσέγγιση, η άλλη είναι η παρουσίαση. Και μετά προσπαθείς να κάνεις το κλείσιμο εκείνη τη στιγμή. Δεν μπορείς να το κάνεις εκείνη τη στιγμή στο κλείσιμο, του δίνεις περιθώριο συγκεκριμένο. Του λες πότε να περάσω. Τον αφήνεις να διαλέξει ανάμεσα σε δύο πράγματα που τον βολεύουν αυτόν. Του λες να περάσω τη Δευτέρα ή να περάσω την Παρασκευή. Συνήθως όλες οι επιχειρήσεις πληρώνουν την Παρασκευή. Μαζεύουν όλη την εβδομάδα τα χρήματα και Παρασκευή ή Σαββάτο αρχίζουν και πληρώνουν τους προμηθευτές τους τον έναν τον άλλον. Ναι. Την Παρασκευή συνήθως έχουν χρήματα. Κλείστε ραντεβού την Παρασκευή. Μην πηγαίνετε σε επιχειρήσεις που είναι πάρα πολλά τα αφεντικά και δεν μπορούν να συνοηθούν. Όταν είναι 4-5 αφεντικά είναι δύσκολο να συνοηθούν. Θα κυνηγάτε τις επιχειρήσεις που είναι ένα τα αφεντικό. Το πολύ πολύ να θέλει να συζητήσει με τη γυναίκα του και να πάρει την απάντηση. Ναι. Να μην ονομάσω μαγαζιά. Τώρα πήγα σε μαγαζιά που είναι 4-5 αφεντικά. Την Τετάρτη θα κάνουμε συνέδριο, την Πέμπτη θα κάνουμε τέτοιο, την άλλη έχουμε σύσκεψη. Εντάξει. Μπορούμε να βρούμε όμως εκείνες τις επιθέσεις, δεν θα γράψουμε όλες τις επιχειρήσεις. Δεν μπορούμε να τις γράψουμε και δεν θέλουμε να τις γράψουμε όλες και δεν μπορούμε να τις στηρίξουμε όλες τις επιχειρήσεις.
Καταρχάς πρέπει να γράψουμε μέλη για να μπορούμε να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις. Λοιπόν, πρέπει να γράψουμε επιχειρήσεις που να μπορούμε και να τις εξυπηρετήσουμε. Πώς θα το πούμε αυτό, να τις ενισχύσουμε, να τις στηρίξουμε. Ναι. Αλλά νομίζω το κυριότερο για μένα είναι ο φόβος. Πρέπει να διώξουμε το φόβο. Πολλοί έχουμε το φόβο, πώς θα το πω, τι θα το πω. Θα μιλάτε όπως μιλάτε στη φίλη σας, όπως μιλάτε στη γυναίκα σας, όπως μιλάτε στο παιδί σας. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Και ο άλλος απέναντί σας είναι το ίδιο επαγγελματίας όπως είστε κι εσείς. Και εκείνος πολιτής είναι. Μην πάτε να τον γελάσετε, μην του λέτε ψέματα. Μην του λέτε ψέματα, θα γυρίσουν μπούμερακ. Ερώτηση δικιά μου. Πάω να αγοράσω κάτι από κάπου. Ναι. Και το αγοράζω γιατί θέλω να πάρω ένα δερμάτινο για παράδειγμα. Ωραία. Πώς γίνεται η προσέγγιση μετά? Μην το αγοράζεις το δερμάτινο. Όταν θα γραφτεί θα το Όταν γραφτεί θα το αγοράζεις το δερμάτινο. Αφού θες να το πάρεις ούτως ή άλλως. Αφού θα το πάρεις ούτως ή άλλως. Ναι. Μην το πάρεις το δερμάτινο. Πήγαινε, μίλησέ του για την Ολύμπικα Ιδέα, να σε δει, να σε ξαναδεί και μετά πες του στην πορεία, άφησε τον στην καψούρα, σε εισαγωγικά, ότι θα πάρεις το δερμάτινο και τελικά το κλείσιμο και εσύ θα το κάνεις αφού κάνει πρώτα αυτό το κλείσιμο. Πήγα στον Έποσμο και έβαλα, θα το δείτε το βράδυ, έβαλα ένα μπαράκι εκεί, όχι μπαράκι, είναι μπύρα και τσίπουρο που έχει και ένα βενζινάδικο. Λοιπόν, δεν παρήγγειλα ούτε μπύρα σε αυτό το μαγαζί, μέχρι τη στιγμή που μου είπε θα γραφτώ. Μόλις μου είπε θα γραφτώ, κάνε μας ένα μεζέ, φέρε και 2 μπύρες να πιούμε να το γιορτάσουμε. Κατευθείαν τη κολλάς το αυτοκόλλητο απ' έξω, θα σου ετοιμάσω και το site σε λίγες μέρες. Στο βενζινάδικο τα πήραμε και τα 130. Στο άνθρωπο τα άρχισε εκείνη τη στιγμή, λέει τα πληρώσω τώρα, μην έχω, δώστα τώρα. Η άλλη λέει πάρε ένα 50 γιατί δεν έχω άλλα αυτή τη στιγμή και θα στα δώσω αύριο. Θα πάμε αύριο, θα τελειώσουμε να το πάρουμε πια. Το αυτοκόλλητο το κολλάς εκείνη τη στιγμή. Να φανεί εκείνη τη στιγμή ότι είναι δεδομένο. Τελείωσε. Δεν τους λες τι θα κάνει. Το αυτοκόλλητο το έχω μέσα στο βαλιτσάκι μου, μέσα στην τσαντούλα μου, το βγάζω εγώ, πάω στο κολλάω στα μούτρα, είσαι γραμμένη από σήμερα. Τελείωσε. Να σας ρωτήσω κάτι, αυτά τα μαγαζιά που γράφετε τα υποστηρίζετε? Βεβαίως, εγώ πηγαίνω και τα υποστηρίζω. Και όσους έγραψα πριν τα Χριστούγεννα, σε όλους πήρα τηλέφωνο και τους είπα χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους και θα περάσω πάλι σε όλους. Πολύ σημαντικό. Ο ρόλος μου είναι και άλλος, θα περάσω ξανά αναγκαστικά. Κοίταξε, υπάρχουν κάποιοι που θα είναι δυσαρεστημένοι, έτσι. Δεν είναι καθόλου δυσαρεστημένοι. Εξαρτάται πώς θα το χειριστείς εσύ το θέμα. Και σε δυσαρεστημένο να πας, θα του πεις ότι φταίει αυτός που είναι δυσαρεστημένος. Δεν φταίς εσύ. Αυτός φταίει. Γιατί δεν έκανε τις ενέργειες που θα έπρεπε να κάνει. Τι ανάλογο, κάνει την κουβέντα και θα βρει τι θα πει. Στις εκπτώσεις, εκεί θα το παίξεις. Εγώ σου έδωσα όλα τα εργαλεία. Μπορείς να το δουλέψεις όπως θέλεις, ας πούμε. Εγώ σου έδωσα όλα τα εργαλεία, όλα εκείνα, κάνε εκείνο, παίξε και εσύ. Ανέβασε, κάνε προσφορές, κάνε και. Αν θα έρθει ο πελάτης και δεν έχει. Δεν έχει προσφορές ή δεν έχει. Δεν έχει προσφορές ή δεν ευχαριστηθεί. Ήρθε, έστειλα πελάτη και δεν ευχαριστήθηκε με αυτό που έκανες. Πώς θα έχεις να το κρατήσεις τον πελάτη. Ακριβώς. Πρέπει να δημιουργήσει και τη σχέση εμπιστοσύνης πελάτη. Φτιάξε την κατάσταση, συμπεριφέρεσαι σωστά για να μπορούμε και εμείς να σας στηρίξουμε. Εγώ βλέπω τώρα ότι βγάζει μια δυναμική με την οποία δυναμική ενθουσιάζει τον επιχειρηματία. Κατάλαβες? Ακριβώς. Και αφού τον ενθουσιάζει λέει ναι, πρέπει να το κάνω αυτό. Και μετά είναι πολύ καλό. 130 ευρώ. 135 ευρώ. Το ποσό είναι της πλάκας. 135 ευρώ. Τι είναι 135 Για όλα αυτά που προσφέρετε. Ένα μπουκάλι, ανάλογα τον εκόπης και τι φάτσα είναι. Ένα μπουκάλι στα τέτοια είναι. Στα μπουζούκια το πράγμα. Ναι. Δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, και εγώ θα σε έχω ένα χρόνο πάνω, θα παίζεις, θα ανακατεβάζεις. Εδώ ρε παιδιά πήγαμε και γράψαμε γύφτους. Κύριος Άρης ξέρει. Πήγαμε και γράψαμε γύφτους να. Γύφτους. Άψογος. Για να παίζει ο γιος του τρίτη γυμνασίου, ο γιος του για να παίζει ο γιος του με το να ανεβοκατεβάζει φωτογραφίες στα χαλιά. Ναι. Να ανεβάζει να γελά. Ωραίος. Εκεί στο Σιόμπα, στην Τούμπα εκείνο. Όχι στην Τούμπα, στη Λακαδά. Λακαδά επάνω. Επάνω στη Λακαδά. Στην Τούμπα το γράψαμε. Πάω, μπαίνω μέσα. Αλλά έχει γάμο τώρα. Θα δείτε διαφορετικούς χαρακτήρες οι οποίοι φέρουν αποτέλεσμα της επιχείρησης, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα στο γύφτο και του λέμε θέλεις να σε βλέπει όλος ο κόσμος. Αμάν, πώς γίνεται αυτό. Πολύ ωραίο. Του λέω έρχονται σε βλέπουν στην Ξάνθη. Γιατί πάνε στο παζάρι εκεί της Ξάνθης, έχει καλά παζάρια και πουλάνε αυτοί. Σε βλέπουν στην Ξάνθη. Δεν θέλεις οι πελάτες που πας στην Ξάνθη στο παζάρι να σε βλέπουν και να βλέπουν και τα προϊόντα σου. Πώς δεν το θέλω, λέει και αυτός. Τελείωσε, ρίξε 130 ευρώ και θα σου πω πώς γίνεται. Ολύμπικα Ιδέα.
Μετά έχουμε την άλλη τη μουσίτσα από εδώ, η οποία είναι πολύ μουσίτσα. Πάει εκεί, και γράφει επιχειρήσεις αβέρτα. Και καλά κάνει. Για ποιο λέει. Δηλαδή, το λέω εστιατόρια, πάει γράφει εστιατόρια. Το λέω τώρα, θέλουμε ρούχα, τσάντες, γυναικεία. Πήγε, έβαλε 4-5. Ωραία, πες μας πώς το κάνεις. Καταρχάς, καλύψαμε απορίες εκεί, κάτι άλλο που θέλουμε να δούμε. Σίγουρα πρέπει αυτός που βγαίνει να γράψει επιχειρήσεις πρέπει να είναι καλά ενημερωμένο. Να μπορεί να λύσει τις απορίες που έχει ο επιχειρηματίας. Αν έχει δει αρκετές φορές τα βίντεο που έχουμε ήδη για τις επιχειρήσεις, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι ενημερωμένος. Τα ξέρει όλα και καλά. Ναι. Εγώ πάω στην πρώτη προσέγγιση, λέω μία καλημέρα, ποιος είμαι, λέγομαι Κωστής Χριστάκης, είμαι από την Olympic Idea. Η Olympic Idea είναι μια εταιρεία που διαχειρίζεται μια πλατφόρμα στο Ιντερνετ και ένα mobile application. Το mobile application λέω ότι είναι εφαρμογή για έξυπνα τηλέφωνα. Δεν το γνωρίζουν όλοι. Από τη μία φορτώνονται επιχειρήσεις όλων των ειδών και από την άλλη καταναλωτικό κοινό και συνδέονται με πολλούς έξυπνους τρόπους μεταξύ τους οι επιχειρήσεις και οι καταναλωτές. Πότε έχετε χρόνο, να μην φάω από το χρόνο σας, ακόμη και μόνο του να το δω να κάθετε και να διαβάζει εφημερίδα, θα του πω πότε να περάσω. Πότε θα έχετε χρόνο να μην σας ενοχλήσω, γιατί εκείνη τη στιγμή, όπως είπε και ο Νίκος, δεν ξέρει ποιος είμαι. Κρατάει άμυνα, δεν ξέρει ποιος είναι και δεν με περίμενε. Θέλω την επόμενη φορά που θα πάει να του πω «Γεια σου κύριε Νίκο, είμαι ο Κωστής, με θυμάσαι, σου έστειλα και ένα mail». Σε γνωρίζει δηλαδή ήδη. Με γνωρίζει ήδη. Φεύγοντας, αφήνω ένα φυλαδιάκι την πρώτη φορά, την κάρτα μου και ζητάω μια κάρτα με το mail. Οπότε, ορίζω το ραντεβού πότε θα γίνει, αύριο μεθαύριο, πρωί ή απόγευμα. Πηγαίνω εκεί και του λέω: «Γεια, είδες το mail, σου έστειλα ένα mail». Στο email τι του στέλνεις? Στο mail έχω κάτι από τον Άρη, μια παρουσίαση γραπτός, παρουσίαση βίντεο της σελίδας μου. Το Bizmap Greece το βάζεις? Το βάζω, ναι. Να δεις ποιες άλλες επιχειρήσεις είναι μέσα. Ναι. Και λέω επίσης ότι έχει το ελεύθερο να καλέσει οποιοδήποτε επιχειρηματία να το ρωτήσει αν είναι και ευχαριστημένος. Ωραία. Την επόμενη φορά που θα πάω, μπορεί να μην θυμάται το ραντεβού, μπορεί να έχει δουλειά. Δεν θα πιέσω, θα ξανακλείσω άλλο ένα ραντεβού. Είναι γεγονός ότι μπορεί να πάω και 4 και 5 φορές σε μια επιχείρηση και μπορεί και περισσότερες. Αν δω ότι υπάρχει ενδιαφέρον, αλλά υπάρχει κάπου κόλλημα, λείπει, είναι σε δουλειές, έχει κόσμο. Θες να πεις κάτι? Θα πρέπει να προσέξουμε, μερικές φορές μας διώχνουν ευγενικά. Ναι. Θα πρέπει να έχεις το εισιτήριο, να καταλάβεις ότι αυτός δεν θέλει έτσι. Ναι. Ποτέ δεν θα σου πει δεν θέλω κάποιος, γιατί είναι και αυτός επαγγελματίας. Γιατί και αυτός επαγγελματίας και είσαι πιθανό και σου λέει να το δούμε, ξέρω εγώ πώς θα γίνει, αλλά τον βλέπεις ότι είναι ξινός. Δεν ξαναπάς αυτή την περίπτωση, μην ασχολείσαι, πήγαινε πιο πέρα. Έτσι, από τις 10 επιχειρήσεις θα γραφτούν η μία ή δύο, δεν μπορεί να γράψεις και τις 10. Ναι. Και Θεός να ήσουν και τις 10 επιχειρήσεις δεν θα τις έκανες. Τις περισσότερες φορές όχι. Αλλά δεν με πειράζει. Εμείς απ' την άλλη δεν αφήνουμε καμία κάρτα ούτε email. Και εγώ το ίδιο κάνω. Ποτέ. Ούτε αφήνω τίποτα την πρώτη φορά, ούτε στέλνω mail. Θέλω να πάω να κάνω την παρουσίαση και αφού γίνει η παρουσίαση, δω τι θα κάνει, τότε θα του αφήσω υλικό. Εγώ στέλνω το mail γιατί με βολεύει την επόμενη φορά που θα πάω να πω είδατε το mail. Ξέρω ότι θα μου πει όχι. Ξέρω ότι θα μου πει όχι και λέω ότι πολύ ωραία, δεν πειράζει, θα καθίσουμε να τα συζητήσουμε ακόμη καλύτερα για να λύσουμε επιτόπου και τις απορίες. Αφού κάνω την παρουσίαση, έχω τον ενθουσιασμό το ότι πουλάμε κάτι πολύ καλό, ότι ενημερώνουμε τον κόσμο για κάτι πάρα πολύ καλό. Πραγματικά είναι κάτι. Είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Δεν κοροϊδεύουμε κανένα. Την τιμή εγώ δεν τη λέω στην αρχή. Και το διευκρινίζω ότι δεν λέω την τιμή γιατί θέλω πρώτα να πιστεί ο ενδιαφερόμενος για το προϊόν παύλα υπηρεσία. Θέλω να πιστεί και μετά να του πω ότι είναι 130 ευρώ μόνο. Θα του πω ότι όλη αυτή η προσφορά που του δίνω, αν το έκανα μόνος του, θα στοίχησε ίσως και 5.000 ευρώ. Θα το πάρει με 130. Οι περισσότεροι έχουν website, παιδιά. Αυτό το βενζινάδικο που έγραψε που το έδωσε με τη χρήση έχει ένα πολύ ωραίο site. Έχει δώσει πάρα πολλά λεφτά. Αλλά λέει και 130 δεν είναι τίποτα να με βλέπουν και κάποια άλλα μέλη. Θέλω να πω, βλέπουμε απέναντί μας τι έχουμε. Και ανάλογα προσαρμοζόμαστε στο πώς θα μιλήσουμε. Αν πας σε ένα μαγαζάκι και τον βλέπεις ότι δεν πατάει άνθρωπος μέσα, μην κάθεσαι και ασχολείσαι τώρα. Θα πάτε σε επιχειρήσεις που μπαίνει και βγαίνει κόσμο. Και επιχειρήσεις που θέλουμε να είναι μέσα. Είναι υγιείς. Ναι. Θα πάτε σε επιχειρήσεις που δουλεύουν. Μην πάτε στους μίζερ. Εγώ τους λέω το εξής, ότι δεν θα έρθουν αύριο 1.000 άτομα να ψωνίσουν από σένα. Ναι.
Δεν θα έρθουν 1000 άτομα, στο λέω. Αλλά θα έχεις κάποιο κόσμο. Ακριβώς. Θα έχεις κάποιο κόσμο που θα μπαίνει σταδιακά, γιατί δεν αλλάζουν οι συνήθειες του καθενός από τη μια μέρα στην άλλη. Γράψαμε έναν ασφαλιστή. Ο κύριος Άρης τον ξέρει. Γράψαμε έναν ασφαλιστή. Του το εξήγησα. Δεν πρόκειται να φύγουν όλοι και να έρθουν τη Ολύμπικα αιτία και να γραφτούν σε σένα σαν ασφάλειες. Του ενός η ασφάλεια λύγει σήμερα, το αλλού λύγει μετά από 6 μήνες και το αλλού λύγει μετά από 1 χρόνο. Ακριβώς. Έτσι, κάποιοι θα έρθουν. Έστω και ένας πελάτης όμως να πει, να βάλεις μέσα στο κρατήσιο και να τον εκκρατήσεις, είναι όφελός σου. Και είσαι στο διαδίκτυο, ρε παιδί μου. Παίζεις, υπάρχεις. Αλλιώς δεν υπάρχεις. Αλλιώς δεν υπάρχεις. Αν πας σε μια περιοχή, δεν γράφονται, δεν τρως τα μούτρα σου, μην επιμένεις. Πάνε παραπέρα, να δούμε τι γίνεται και παραπέρα. Να αλλάξει η δικιά σου ψυχολογία. Γιατί το βασικότερο από όλα νομίζω είναι ότι πρέπει να έχουμε πίστη στον εαυτό μας, πίστη σε αυτό που κάνουμε. Μπράβο, και να πάρουμε και τον αέρα. Έγραψες μια επιχείρηση, πήγαινε ξανά σε εκείνη την περιοχή, γιατί είσαι ψυχολογικά ανεβασμένος, σε εκείνη την περιοχή που δεν έκανες δουλειά τις προηγούμενες μέρες. Κατάλαβες? Δεν βλέπεις, δεν κάνεις δουλειά, σήκω φύγε, πάνε αλλού. Αλλάζει η ψυχολογία η δική σου. Να ρωτήσω. Βεβαίως. Συνήθως τι απορίες, αντιρρήσεις έχουν στην παρουσίαση, όχι στην πρώτη, στη δεύτερη. Όταν μιλάτε και... Κατά τη διαδικασία της παρουσίασης. Στην παρουσίαση δεν μιλάει κανένας, δεν έχουν πει. Δεν μιλάει, εξαρτάται πώς θα τους χειριστείς εσύ, ρε παιδιά. Αν τους αφήσεις να έχουν, αν τους καλύψεις, έχουν απορίες όταν δεν τους καλύψεις εσύ. Όταν τους καλύψεις εσύ και τους θα πεις 1, 2, 3, 4, 5 βήματα και κάποιο. Μετά, ναι. Εσύ πώς το βλέπεις? Όχι, δεν έχουν. Οι περισσότεροι σε μένα δεν έχουν. Δεν τους αφήνω περιθώρια να έχουν απορίες. Τους έχω λύσεις. Τους δίνουμε τόσα πολλά με τόσα λίγα χρήματα. Και δεν τον φοβόμαστε τον άλλον. Τον έχουμε απέναντί μας, δεν τον φοβόμαστε. Παρέχουμε. Του δίνουμε πάρα πολλά. Αυτό πρέπει να το περάσουμε, να το καταλάβει αυτός. Αν το καταλάβει αυτός, γραφτήκατε. Είσαι ο. Πώς το λένε εκείνο το κύριο στην τηλεόραση που φοράει το κέρδο? Όπως με βλέπω. Μέχρι τώρα δεν φορούσα. Λάπτοπ και τέτοια. Κοιτάξτε, εγώ πάω με αυτά τα πραγματάκια. Με αυτή την τσαντούλα πάω. Αυτή η τσαντούλα τι έχει μέσα? Έχει τις νέες τεχνολογίες που έχουν τα παιδιά που εγώ δεν τα ξέρω. Και με αυτά τα 3 φυλαδιάκια. 1, 2, 3. Αυτά. Το πρώτο που τους κάνω τους δείχνω αυτό. Ξέρετε την Ολύμπικα αιτία? Όχι, θα θέλετε να ακούσετε? Βεβαίως, να κρατήσω να σας μιλήσω. Τι είναι ρε φίλε αυτό? Ή περάσανε κι άλλοι. Πήγαμε σε κάποια περιοχή και είχαν περάσει να μας έχουν. Τι σας είπα? Να μου είπαν για ένα site. Φυσικά δεν είμαστε site. Όταν ο άλλος τον έχει. Φυσικά δεν είμαστε. Είμαστε ένα κλαμπ καταναλωτών. Και πηγαίνουμε σε συγκεκριμένες συμπεριμένες. Το χειρίζουμε ανάλογα με αυτόν που έχω απέναντί μου. Ναι. Δεν κάθομαι να πέσω έτσι πάνω στο τουβάρι. Κάνε το εργαλείο. Αυτό το λάπτοπ. Γι' αυτό και εγώ νομίζω ότι είμαι εφοριακός. Εφοριακός δεν πάει με λάπτοπ. Τώρα τους εξυγχρονίσαμε. Μετά τους δείχνουν αυτό. Slide, κλικ, σελίδα αυτή. Αυτή και αυτή τη σελίδα τη βλέπουν τα μέλη μας. Website, αυτό. Αν θέλεις e-shop, ορίστε. Θέλεις να τα δούμε και ηλεκτρονικά, να καθίσουμε να τα δούμε. Αυτό. Τους βλέπετε όλες οι επιχειρήσεις της Θεσσαλονίκης. Δεν θα θέλετε να είστε και εσείς εδώ μέσα? Αυτό το πράγμα πηγαίνει σε όλα τα μέλη μας. Όλα τα μέλη μας ξέρουν. Αυτό εσείς το δείχνετε ή το αφήνετε? Δεν το αφήνω. Αυτό Όχι, δεν το αφήνουμε. Δεν είναι, επειδή έχεις λάπτοπ ή τάμπλετ. Έχω ένα ταμπλετάκι. Το ανοίγεις? Οι περισσότεροι βαριούνται επειδή θέλει χρόνο και τα λοιπά και δεν έχουν χρόνο. Εγώ δεν το ανοίγω. Εμένα δεν μου δούλεψε. Συγγνώμη, αλλά όλες οι επιχειρήσεις τις έγραψα με αυτό. Ανοίγω το γραφείο μου. Ναι, κανένα, μόνο το έντυπο με τα μαγαζιά που διαφημίζονται. Το δουλεύεις αυτό? Αυτό, άμα δεν είναι μαζί μου δεν μπορώ να κάνω γραφείο. Όταν είναι πιτσιρικάς μέχρι 30-35 χρονών, καλό είναι να το ανοίγουμε. Εγώ είτε κάνω. Όταν δεν είναι πιτσιρικάς και είναι 60, είναι στην ηλικία τη δική μου, δεν κάθομαι να το ανοίξω. Θα του δείξω πώς διαφημίζεται. Εντάξει, αλλά δεν θα φάω το χρόνο μου εκεί, γιατί ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει. Το βενζινά που έγραψε ήταν 60 χρονών, ο γιος του ήταν 25. Μου λέει πάρ' το γιο μου και δείχτου τα. Με το γιο του που μου στείλε του άνοιξα το ταμπλετάκι. Στον μπαμπά έδειξα αυτά. Τα έντυπα. Μάθετε να ελίζεστε. Το συμπέρασμα που βγαίνει από όλα αυτά που έχω ακούσει εγώ μέχρι τώρα είναι ότι χρησιμοποιείτε τάμπλετ, δεν χρησιμοποιείτε τάμπλετ. Χρησιμοποιώ φυλάδια, δεν χρησιμοποιώ φυλάδια. Κάνω αυτό, δεν κάνω αυτό. Τελικά, αρκεί να πας να κάνεις τη δουλειά σωστά, με συνέπεια και σοβαρότητα και θα γίνει. Εμένα μου βγήκε αυτό, εμένα δεν μου βγήκε. Εμένα λέω θα βάλω μία επιχείρηση μόνο στην περιοχή, όχι επειδή είναι ρούχα, θα βάλω όλες τις επιχειρήσεις στις περιοχές για να το κάνω πιάτσα. Όλα τελικά δουλεύουν, αρκεί κάποιος να είναι συγκεκριμένος και αποφασισμένος να πάει να το κάνει. Εγώ αυτό είναι που κάθομαι τώρα και πάρα πολύ εδώ και χαίρομαι τις διαφωνίες που ακούμε.
Γιατί στην ουσία, ενώ έχετε αντίθετες απόψεις στο πώς το κάνατε, τελικά το έχετε κάνει όλοι. Το επόμενο συμπέρασμα είναι. Και όλα αυτά γιατί, αγαπητέ κύριε Άρη. Γιατί ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετική προσωπικότητα. Ακριβώς. Αν όλοι είμαστε οι ίδιοι, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια άριστη παρουσίαση, να τη γράψουμε και να την πάμε να τη δώσουμε σε όλους το ίδιο πράγμα. Όμως δεν είναι όλοι το ίδιο. Γιατί πας στον επιστήμονα, πας στον άλλον που είναι ψαράς και δεν ξέρει να βάλει την υπογραφή του. Και η χημεία που υπάρχει μεταξύ. Έτσι ακριβώς. Άρα εσύ πρέπει να προσαρμοστείς ανάλογα σε αυτόν που έχεις απέναντί σου. Πόσες παρουσιάσεις έχεις δει? Παρουσιάσεις ζωντανές ή μέσα. Ζωντανές, για να δεις πώς παρουσιάζουμε, πώς πλησιάζεις το πελάτη. Πού να τις δει, ρε? Παρουσιάσεις είναι η τρίτη παρουσίαση που έρχομαι. Ωραία. Εγώ αυτό απλά θέλω να ρωτήσω, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος. Όταν το θέμα το ξέρεις πάρα πολύ καλά και ο άλλος δεν μπορεί να σε πιάσει κάπου που δεν γνωρίζεις, όρμα. Αν κάτι δεν ξέρεις, ακόμα μην πλησιάζεις. Πρώτα να μάθεις καλά τη δουλειά. Ακόμα και αν θέλεις κάτι απέναντι. Και αυτό είναι λάθος. Και αυτό είναι λάθος. Έξω θα τη μάθεις τη δουλειά, να σκοτώ πάνω τώρα. Θα πάω να με κοροϊδέψουνε. Φυσικά να σε κοροϊδέψουν, να σπάεις τα μούτρα σου να καταλάβεις τι γίνεται. Γιατί αν δεν σε κοροϊδέψουν δεν θα το μάθεις. Για να πας μετά εσύ και να σε πούνε ήρθε αυτή η ψηλή. Τέλος πάντων, η οποία μας τα είπε ό,τι να είναι, δεν θέλω φύγε φίλε μου. Εμένα στη Θέρμη που δεν θα χαλώ στην εταιρεία. Εμένα στη Θέρμη που πήγα αυτό το πράγμα. Βγήκε λέει μια μητέρα με το γιο της και πρέπει να μην έκανε το, δεν ξέρω τώρα ποιοι είναι, δεν πρέπει να έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά γιατί στην ουσία σε κάποιες επιχειρήσεις με πετούσαν σχεδόν έξω με τις κλωτσιές. Για την Ολύμπη? Ναι, για την Ολύμπη. Άσε την ξέρω, πέρασε και μια μητέρα με το γιο της, άσε. Ορίστε. Άρα κάποιος πάει χωρίς να ξέρει τη δουλειά, παρουσιάζει κάτι. Και μετά πάω και δεν με ακούει. Εγώ πήγα προχθές σε μια επιχείρηση και μου λέει έχουν περάσει λέει 2 άτομα. Θέλω να μου το πεις γιατί τελευταία όλα το ακούω. Αυτό είναι θετικό. Καμιά φορά. Ακούγεται μια ιδέα. Συγγνώμη που το προβαίνω, δεν είμαι καινούργια. Αλλά την κάνει πολλά χρόνια στο marketing. Όσο πιο πολύ ακούγεται μια ιδέα, όσο καλό είναι. Δεν είναι κακό. Το να το ξαναπαρουσιάσεις έχει να κάνει με τη στάση σου. Όταν θα πας με στάση, και η στάση είναι απλά νικητή και τίποτα άλλο, έχω τη σημαντικότερη ιδέα στον κόσμο που πουλάει με τις μπάντες και μπορώ να σε κάνω πρώτο στην πιάτσα. Ωραία. Αν πας με αυτή τη στάση. Ή να του πεις ότι δεν ξέρω τι έχεις ακούσει και αν τα έχεις ακούσει σωστά. Θέλω να δεις μια παρουσίαση από μένα. Ερώτηση δικιά μου. Λοιπόν, εμένα πρώτη φορά με το αντικείμενο, ας πούμε, γιατί στην ουσία είναι μια πώληση, ασχολήθηκα τώρα πρώτη φορά. Δεν έχω καμία εκπαίδευση, είμαι άσχετος τελείως με το αντικείμενο. 5 tips από κάποιους ανθρώπους στο να μπορέσω να προσεγγίσω τον έμπορο. Και εδώ θα ακούσεις διαφορετικά, γιατί και εγώ δεν έχω σχέση. Μπορώ να πω κάτι λίγο στο προηγούμενο και μετά να το πούμε αυτό. Ότι επειδή μου έχει ξανασυμβεί αυτό να πούνε ότι όχι δεν θέλω, αυτός θετικός ήταν, είπε αρχίζει και ακούγεται να μου το πεις. Έχει τύχει να πάω και να μου πει πέρασαν μου είπανε δεν θέλω, άσε με. Λέω γιατί δεν το έκανες? Δεν του άρεσε η φάτσα. Τι είναι αυτό που δεν σου άρεσε και δεν το έκανε? Γιατί είναι πολύ καλό. Είναι σαν να του λες γιατί είναι πολύ καλό. Γιατί δεν το έκανε? Κάνει εντύπωση. Πώς και δεν το έκανε? Τι απαντάει? Ναι, πώς και δεν το έκανε αφού το έμαθες? Τι είναι αυτό που δεν σου άρεσε? Γιατί σου μίλησε άσχημα η μαμά. Θέλουμε και τη γνώμη του επιχειρηματία. Τι απαντάει? Θέλουμε τη γνώμη του επιχειρηματία. Δεν το λέω για να σου αλλάξω γνώμη. Θέλω να μου πεις όμως τη γνώμη σου. Τι είναι αυτό που δεν σου άρεσε για να γίνουμε κι εμείς καλύτεροι. Εκεί δεν ξέρει να πει κάτι, φυσικά. Ή αν πει κάτι, είναι κάτι που δεν έχει καταλάβει ή του μεταφέρθηκε λάθος. Οπότε εκεί ξεκινάω όλη η διαδικασία από την αρχή. Είναι που την έχουν πατήσει πολλοί, που φοβούνται έτσι. Δεν ξέρω. Πρέπει να τους Πάντως στο κομμάτι αυτό που είπε ο Νίκος, υπάρχουν 2 απόψεις. Μία άποψη είναι ότι κάθεσαι και εκπαιδεύεσαι θεωρία και μετά βγαίνει στην πράξη. Οπωσδήποτε. Και μετά υπάρχει η θεωρία του Λουκασιάν που λέει πρώτα είναι πράξη. Και μετά εμπεδώνει τη θεωρία από την πράξη. Θεωρητικοποιεί την πράξη. Ακριβώς. Αυτό είναι η θεωρία του Λουκασιάν. Η οποία λέει είναι φάει τα μούτρα σου και μετά έλα τα πινοκρίνια. Ο Θοδωρής τώρα πήγε, δοκίμασε, πήρε κάποιες. Έγραψε και 2 επιχειρήσεις, έτσι. Λοιπόν, τώρα. Ναι, ξαναμαθαίνεις όμως. Ξανακάνεις τώρα που θα ξαναβγείς. Η γνώση που πήρες από αυτά που είπαμε θα είναι εφαρμοσμένη γνώση κατευθείαν. Θα είναι μπαμ μέσα στη δουλειά σου. Το μόνο τρομακτικό με τον Θοδωρή είναι ότι είπες ότι έχεις πάει σε 100 επιχειρήσεις. Δηλαδή. Αυτό... Μην πάμε τόσο πολύ. Έλα. Ναι.
Αυτό είναι θετικό όμως. Ο άνθρωπος έχει όρεξη για δουλειά. Πήγε. Ναι. Αυτές οι 100 επιχειρήσεις, κάποιες από αυτές θα γραφτούν. Θα ξαναπάς αυτές τις επιχειρήσεις. Έχεις γνωριστεί με αυτές τις επιχειρήσεις. Είναι κεφάλαιο όσο αυτές οι επιχειρήσεις. Κράτησέ το και χειρίζεις το ανάλογα. Δούλεψες. Όταν δουλεύουμε, δεν σημαίνει ότι το αποτέλεσμα θα έρθει αύριο το πρωί, παιδιά. Μπορεί να δουλέψεις σήμερα, να μην κάνεις τίποτα και μετά από μια εβδομάδα να γυρίζεις, να πίνεις καφέδες και να πάρεις 3 εγγραφές. Αυτό συνέβη τώρα τις γιορτές. Έτσι. Δεν σημαίνει. Δούλεψες. Θα σου έρθει το αποτέλεσμα. Κυνήγα το, μην το αφήνεις, δούλεψέ το. Να πας να τους δεις πάλι αυτούς τους ανθρώπους, να πιεις καφέ μαζί τους, να κουβεντιάσεις μαζί τους και θα έρθει το αποτέλεσμα. Πάρε κατάσταση, οι 100 επιχειρήσεις όμως είναι πολλές. Έπρεπε να κάνει λίγο στόχους. Στις 20 ας πούμε. Είναι καινούργιες. Το έγινε τώρα. Ένας δρόμος στη θέλει μόνο, ρε παιδιά, έχει γύρω Όχι, το λέμε για αυτό που θα ακούσουμε την ομιλία. Μην πάει και κάνει 100, ας κάνει 20 και ας ρωτήσει μετά. Τι έγινε, ρε παιδιά, έκανε 20 και δεν έγινε. Για αυτό που ακούει την ομιλία, μαγνητοφωνημένη είναι αυτό. Όχι για τον Παπαδόπουλο, το έκανε με τις υγείες σου. Μπράβο και πάλι κάτω εδώ. Αγαπητέ κύριε Άρη, εγώ νομίζω ότι το πρόβλημα είναι ότι στην επακολούθηση έκανε τηλέφωνο. Αν στην επακολούθηση πήγαινε από εκεί, επιχειρήσει τα γραφόταν. Ναι, αυτό είναι. Εγώ αυτό εντοπίζω. Έτσι. Φυσικό πρόσωπο, θα πας εκεί. Αν δεν πας εκεί, δεν γίνεται τίποτα. Πήγαινε να σε δει μπροστά σου, να στριμώξεις, να πάρεις το 50 από τον βράδυ. Που έχει ο κύριος Νίκος και εγώ και γράφει εκεί και λέω: Ωχ, Νίκο, δεν πάω τώρα, βαριέμαι. Τι δεν πάω. Πρέπει να πάω. Πρέπει να πάω. Εκεί πρέπει να φορέσω το παπούτσι μου να πάω. Αλλιώς δεν έχει εγγραφεί. Θα ανοίξω την πόρτα. Έρχεται επιχείρηση και σου λέει στις 8 η ώρα το βράδυ, στις 9 η ώρα το βράδυ. Σας είπα προηγούμενα, πήγα στο Fix 11 η ώρα το βράδυ να βρω το αφεντικό. Μπήκαμε μέσα με 10 μπράβια από δίπλα μου, φοβόμουν κιόλας. Μην γελάτε. 10 μπράβια, όχι δική μου. Φίλοι μου είναι αυτοί, να ξέρεις. Να ρωτήσω δύο πράγματα. Το ένα είναι, αν αυτοί που δίνουν 50 ευρώ, 30 πόσο, υπάρχει περίπτωση να πούνε όχι. Είναι δεύτερο. Εμένα δεν μου έχει συμβεί. Όχι, ποτέ. Εμένα μου έχει συμβεί. Τι έκανες αυτή η εφαρμογή με τα e-shop τους ενδιαφέρει? Δηλαδή εγώ μπορώ να το χρησιμοποιήσω σε ένα μέρος που δεν υπάρχουν έτσι κι αλλιώς μέλη να πάνε στο μαγαζί? Το e-shop ποιο εννοείται, αυτό που φιλοξενούμε στην πλατφόρμα μας, που συνδέουμε? Να το δημιουργήσετε εσείς? Όχι. Να το χρησιμοποιήσει. Ναι, φυσικά. Φυσικά δεν το έχει. Να το χρησιμοποιήσει. Φυσικά είναι θετικό. Τους ενδιαφέρει αυτό? Γιατί να μην? Ναι, βέβαια. Πολύ. Να σας πω τι θα έκανα εγώ στην Κατερίνη, αν ήμουν έτσι σε μια πόλη που ήμουν μόνος μου και είχα όλο το ελεύθερο να δουλέψω. Το πρωί θα δούλευα επιχειρήσεις μέχρι το μεσημέρι και το απόγευμα συνεργάτες. Και στις επιχειρήσεις θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή δημιουργείται και εδώ στην πόλη μας ένα δυνατό κλαμπ καταναλωτών. Πέρα από αυτό. Δηλαδή να δώσεις τη δυναμική που έχει η ομάδα. Από τη Θεσσαλονίκη, η Κατερίνη είναι 3/4. Ναι. Πολλοί Θεσσαλονικοί τα Σαββατοκύριακα βγαίνουν πάνε έξω. Ναι. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και εκείνες τις επιχειρήσεις, να πάμε σε συμβεβλημένες επιχειρήσεις και εκεί. Εν δυνάμει, το υλικό της Θεσσαλονίκης, τα μέλη της Θεσσαλονίκης είναι εν δυνάμει υλικό και της Κατερίνης, είναι υλικό και του Πόζαρ, είναι υλικό και του. Ο κύριος άλλο νομίζω ότι είπε. Ρώτησε συγκεκριμένα για το e-shop. Το e-shop δεν είναι μόνο για την Κατερίνη. Το βλέπω Το e-shop είναι για όλη την Ελλάδα. Ας πούμε μόνο την Ελλάδα. Πάρα πολύ, γιατί για να το φιλοξενήσουμε. Εξαρτάται από το τι είδος μαγαζί είναι αυτό. Τι επιχείρηση είναι αυτή? Αν είναι επιχείρηση και δεν πουλάει σαμπουάρ, δεν τον ενδιαφέρει. Ένα ξενοδοχείο τον ενδιαφέρει. Το e-shop. Όχι το e-shop, τον ενδιαφέρει. Αν έχει και εστιατόριο και φαγητό και καφέ, τον ενδιαφέρει. Βάζει όλα του τα δωμάτια μέσα, αν είναι δίκλινα, αν είναι μονόκλινα, σαν e-shop. Φωτογραφίες τέτοια μπορεί να βάλουν. Φωτογραφίες τα πάντα. Τιμές πώς μπορείς να κλείσεις. Φιλοξενούμε στην πλατφόρμα μας το e-shop σας και δεν κρατάμε προμήθεια. 0. Άλλα site κρατάνε προμήθεια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό. Κάποιοι λένε ότι έχω ήδη σελίδα, λέει, στο Facebook. Δεν χρειάζομαι. Δεν θα την προωθήσει αυτή τη στιγμή. Και ποιος τη βλέπει. Με ένα link θα σε μάθει όλος ο κόσμος. Η διαφορά είναι ακριβώς ότι όταν εμείς θα βάλουμε τη δική σου σελίδα μέσα στη δική μας ομάδα, θα πάρεις κατευθείαν 100, 200, 500, 1000 like. Τα οποία like θα μεταφερθούν αστραπιαία στους φίλους τους και θα έχεις μεγαλώσει χωρίς να το έχεις καταλάβει εσύ. Αυτό θα γίνει εφόσον κάνεις την εγγραφή στην Ολυμπικά Υγεία. Να χτυπάμε όμως και like. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει εμείς όταν βάζουμε μια σελίδα, αυτό που είπε ο Χάρης, να βάζουμε το fanpage κάτω πρέπει οπωσδήποτε να το κάνει και να μπαίνουμε και να κάνουμε like. Και πρέπει όταν ανεβάζουμε πάνω καινούργια επιχείρηση, να έχουμε και τη σελίδα στο Facebook. Είναι πιο σημαντικό να έχουμε τη σελίδα του στο Facebook από τη σελίδα της Ολυμπικά Ιδέα. Ναι, όπως το κάνω. Ναι. Στο Ολυμπικά Ιδέα θα το δούμε. Εγώ
έχω ανεβάσει με καταχωρήσει μόνο με fan page. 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 Καταχωρήσει μόνο με fan